φωτιά έχει σαλπάρει με ένα πανέμορφο σκαρί στο Αιγαίο. Σερ Βίνστον Τσόρτσιλ. Σαν πειρατική φρεγάδα φαντάζει. Αλήθεια είναι. Για κούρσεμα πάμε. Κούρσεμα γεύσης και ομορφιάς. Σιγά μη μας ακούσουν στη Σκόπελο. Αυτήν θα χτυπήσουμε. Κουκλάρα η Σκόπελος, λουσμένη κάτω από το πρωινό φως. Λάμπει. Τα παλιά τα χρόνια όλοι οι οικισμοί του νησιού ήταν στο νότο. Βόλευε αυτό τους πειρατές, κατεβαίνανε, σφάζαν και ληστεύανε, μέχρι που οι σκοπελίτες το αποφάσισαν. Θα κάνουν την πρωτεύουσά τους στην Μπούκα του Βοριά. Οι πειρατές, ναι μεν κάναν τους γενναίους, αλλά το φοβόντουσαν το Βοριά. Κι έτσι ησυχάσαν οι σκοπελίτες. Ο Βοριάς τους προστάτευε και την κτίσανε την πόλη τους. Όμορφη, ψηλά, αμφιθεατρικά. Απ' τη βορεινή σκάλα της πόλης αποφάσισα να ανέβω. Εκεί που στέκει φύλακας το εκκλησάκι της Παναγίτσας. Όμως σου δίνει κουράγιο να συνεχίσεις. Και αν πάρετε τη σκάλα ίσα πάνω θα βγείτε μέχρι το κάστρο. Και σαν φτάσετε στο κάστρο πάρτε την κατηφόρα. Μπείτε μέσα στα στενά και στα σοκάκια. Θα μπερδευτείτε λίγο. Θα νομίζετε ότι είστε στο πήλιο. Και θα απολαύσετε ό,τι απολαμβάνει κανείς σε ένα βουνό. Λουλούδια, πολλά λουλούδια. Τόσο πολλά που καμιά φορά γίνονται κουρτίνες στα παράθυρα. Είναι ωραία να κάνεις βόλτα εδώ στη Σκόπελο. Ανεβαίνεις, κατεβαίνεις μέσα στα καλντερίμια, μα βλέποντας τα σπίτια ξεχνιέσαι. Λες, εγώ δεν είμαι σε νησί, κάπου αλλού είμαι. Λένε μάλιστα ότι το στυλ εδώ το έχουν πάρει από το πήλιο, πηλιορίτικο. Μ' αρέσει αυτό. Να είσαι στο νησί και να νιώθεις σαν να είσαι σε βουνό. Πήρα κι εγώ το δρόμο προς το βορρά. Ανέβηκα, πέφτηκα από εδώ, πέφτηκα από εκεί, πουλάκια ακούγονται στον ορίζοντα και μια πινακίδα. Σεντούκια. Τι είναι τούτα τα σεντούκια? Μην ήταν μέσα θησαυροί των πειρατών, μην ήταν μπιζού από αρχόντισσες. Όχι. Για να το ανακαλύψετε όμως θα πάρετε το μονοπάτι. Όταν το δάσος τελειώσει και βρεθείτε στο άπλωμα, θα δείτε 3 σκαλιστά σεντούκια μέσα στο βράχο. Και από πάνω τα σκεπάσματά τους πέτρινα. Λένε ότι ζυγίζουν κανένα 2 τόνους το ένα. Βέβαια, σεντούκια δεν είναι. Τάφοι λένε ότι είναι. Τα χαρτιά μιλάνε για τάφους ρωμαϊκούς, άντε πρωτοχριστιανικούς. Ο Ντένικεν μιλάει για τάφους από πολιτισμούς μακρινούς άλλου πλανήτη. Όποιος και να τους λάξευσε, διάλεξε το μέρος. Μπροστά, πιάτο η θάλασσα. Νεκροί και ζωντανοί να γναντεύουν. That's life. That's what all